δρομή. Ο ρόλος ανθρώπων όπως των δικών σας μανάδων και των παππούδων σας ήταν καθοριστικός. Ποιος έκανε την Κυπριακή Δημοκρατία. Οι αγώνες, οι πολιτικοί, οι οικονομικοί, οι κοινωνικοί αυτών των γενιών που επέρασαν πριν από εμάς. Η περιοχή σας είναι μια περιοχή που έχει τη δική της συμβολή σε αυτήν την ιστορία. Είναι συνδεδεμένη και με τους μεγάλους κοινωνικούς αγώνες για τις εργατικές κατακτήσεις. Είναι συνδεδεμένη και με τους μεγάλους πολιτικούς αγώνες του τόπου μας. Και δεν μπορώ παρά με σεμνότητα να πω ότι πραγματικά θαυμάζω αυτόν το πείσμα της νέας γενιάς, το οποίο έχω δει πριν από λίγο νερό να παρελάβει μπροστά στο μικρόφωνο. Και είναι ένα πείσμα που πηγάζει από μια άγωνη, αστήρευτη αγάπη για τη γη σας. Και πρέπει να σας πω ότι το κατανοώ πλήρως. Μπορεί εγώ να μην έχω ρίζες στην Ήπεθρο, αλλά όντας πρόσφυγας μπορώ να μοιραστώ και να κατανοήσω πλήρως αυτή την αγάπη. Διότι είναι και σήμερα αυτή η αγάπη που τον καθένα με το δικό του μέτρο μας βοηθά να συνεχίσουμε αυτή την τεράστια προσπάθεια για επανένωση του τόπου μας και στη δική σας στην περίπτωση την προσπάθεια για να κρατήσετε τη γη σας. Θέλω πραγματικά να σας διαβεβαιώσω ότι σε αυτή την προσπάθεια δεν είσαστε μόνοι. Η κυβέρνηση συνολικά και το κάθε Υπουργείο στο δικό του το κομμάτι ευθύνης έχουμε βάλει ως στόχο να δώσουμε πραγματικό περιεχόμενο σε αυτό που εσείς φίλε κοινοτάρχοι έχετε ονομάσει βιώσιμη ανάπτυξη. Το Υπουργείο Εσωτερικών ως το κατεξοχήν Υπουργείο που έχει να κάνει με την τοπική αυτοδιοίκηση προχωρεί σε ένα ριζικό εξυγχρονισμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, ο οποίος πρώτα και κύρια δεν ξεκινά από διοικητικές ανάγκες, αλλά από τις ανάγκες η τοπική αυτοδιοίκηση άμεσα με ευελιξία, έχοντας τις εξουσίες που χρειάζεται να μπορεί να ανταποκριθεί στις ανάγκες των δικών της πολιτών μέσα από βιώσιμα σχήματα διοίκησης. Ταυτόχρονα σε αυτό το πλαίσιο έχουμε δώσει ιδιαίτερη έμφαση στο κεφάλαιο της οικιστικής ανάπτυξης της Υπέθρου, με ειδικά σχέδια τα οποία βοηθούν νέους ανθρώπους να έρθουν και να κατοικήσουν στην Υπέθρο. Από την δική μας πλευρά ως Υπουργείο δίνουμε έμφαση σε έναν εξίσου ευαίσθητο τομέα, ξέροντας ότι σε μεγάλο βαθμό τα χωριά της Υπέθρου κατοικούνται από ηλικιωμένους άτομα. Στηρίζουμε τα Συμβούλια Κοινοτικής Ευημερίας, τα κοινοτικά και τα κοινοτικά συμβούλια, να λειτουργούν προγράμματα για τους ηλικιωμένους αλλά και για τα παιδιά. Και θέλω εδώ να πω και δημόσια αυτό το οποίο έχω πει στον φίλο κοινοτάρχη, ότι και εγώ προσωπικά είμαι στη διάθεση σας να αναπτύξουμε αυτή τη συνεργασία, διότι πιστεύω ότι στην τρίτη ηλικία χρειάζεται να δώσουμε ακόμα περισσότερα, είναι το δικό μας αντίδωρο στην τεράστια προσφορά που έχουν κάνει αυτοί οι άνθρωποι. Πραγματικά λοιπόν συγχαρητήρια για αυτή τη δουλειά την οποία κάνετε, για την αγάπη την οποία δείχνετε στην γη σας και είμαι σίγουρη ότι το πείσμα σας και η αγάπη σας θα φέρει αποτελέσματα και αυτή η κοινότητα με την ιστορία της και την παράδοση της θα κρατηθεί όχι ως έναν είδος ιστορίας, αλλά και ως μια κοινότητα η οποία έχει παρόν και έχει και μέλλον. Κάθε καλό. Ευχαριστώ. Κυρία Υπουργέ, με κάτσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ πρώτα απ' όλα για τα ειλικρινή σας αισθήματα και για όλα αυτά που μας έχετε διαβεβαιώσει. Πραγματικά χαίρομαι όταν κάποιος μιλά τόσο ειλικρινά. Θέλουμε να σας δώσουμε κάποια μικρά νομιστικά, κάποια εδέσματα του χωριού μας, κρασί, ζυβανίαν, σισούκων, ξύλους καρπούς. Παρακαλώ η Πρόεδρος, κυρία Κούλα. Επίσης, έχουμε μαζί μας σήμερα το φίλο Ανδρέα Νεογίνη Καϊμάκη. Παρακαλώ να έρθει για να χαρίσει στην Υπουργό το βιβλίο με τα έργα του.
Αν σας έχουν βγει τα μάτια ή σας έχουν τρέξει τα σάλια με αυτό που αντικρίζετε στον χώρο της εκδήλωσης ή που θα αντικρίσετε πολύ σύντομα, τότε σίγουρα